παρακαλούμε την κυρία Άννα Πολιτήμου Παπακοσταντίνου, γνωστή ηθοποιό και συμπατριώτησά μας, να έρθει να απαγγείλει. Έγινα συμπατριώτης. Είμαι Συριανή, αλλά ο Νίκος με έκανε. Ο Νίκος Παπακοσταντίνου με έκανε. Ένα ποίημα που έγραψε ο Κωνσταντίνος Χατζόπουλος για τη γυναίκα του, τη Σάνη. Θυμούμαι πώς μ' αντίκρισες την πρώτη φορά, ταράζοντάς μου την καρδιά. Δεν σου ανθούσε στην όψη η πρώτη νιώτη. Δεν φάνταζε υπερήφανη ομορφιά, μα κάποια κρύφια λάμπαζε ωραιότη, καθρεφτισμένη σε απαλή ματιά. Ένιωσα εμπρός μου σ' είχε η μοίρα στείλει, σαν ένα αργά φτασμένο θείο Απρίλη, και με άρπαξες, αλλά όχι όπως η μπόρα, την που διψά για αντάρες νέα ψυχή. Με δρόσισες, καθώς δροσά τη χώρα η καρπερή ανοιξιάτικη βροχή. Απλή και ταπεινή, μα πλουτοφόρα, σε μια ζωή ήρθε σκοτεινή, φτωχή. Την άνοιξε στον ήλιο, στη γαλήνη, που σε όσους αγαπά ο Θεός τα δίνει. Και κοντά σου περάσαν τόσα χρόνια, ευτυχισμένα, πώς να μην το πω. Αν είναι η αγάπη αθόλωτη και η ομόνοια, το βαθύ τους σύ με έμαθε σκοπό. Αν η ζωή είναι αστήρευτη και αιώνια, τον πιο όμορφο της χάρισες καρπό. Μια ματιά σου μόνο ησυχασμένη, πόση μέσα μου αντάρα δε σωπαίνει. Ευλογημένη ας είναι η ώρα εμπρός μου που σ' έβγαλε γλυκιά και ευγενική. Γλυκό μυστήριο μου άνοιξες του κόσμου, μια απολαμπίδα από χαρά θεϊκή. Σπόρος δικό σου, ό,τι σαλεύει εντός μου, χαρά δική σου, ό,τι βλασταίνει εκεί. Ας σε αφήσει η μοίρα, ως έχει στείλει κοντά μου πάντα, αμάραντον Απρίλη. Και το ποίημα που έγραψε η Σάνη, στη Σάνη Χατζοπούλου, η κόρη της. Η Σέντα. Ευλογημένη ας είναι η ώρα, εμπρός μου που σ' έβγαλε γλυκιά και ευγενική. Αυτός είναι ο στίχος ένας από όλους που έγραψε για σένα ο πατέρας. Η μοίρα σε είχε μπρος του στείλει. Ένιωθα από μικρό παιδί γύρω μου να πλημμυρίζει αθόλωτη αγάπη και ομόνοια. Με είχατε πάει μια μέρα του Απρίλη στο σπίτι των παππούδων, το εξοχικό, που ζήσατε αξέχαστα ευτυχισμένοι. Κοιτούσα γύρω μου με διάπλατα τα μάτια, αμέτρητες τριανταφυλλιές και γιασεμιά στους τοίχους, ένα μαρμάρινο τραπέζι κάτω από τη σικιά, ένα πηγάδι και πανύψηλη ευκάλυπτη σειρά μπροστά στη σιδερένια πόρτα της αυλής. Έβλεπα να έρχονται σαν κύματα τα χελιδόνια, σαν αστραπή να σχίζουνε τον ουρανό. Ο ήλιος έλαμπε και εγώ, μητέρα, σε ευλογώ, γιατί με τη στοργή σου από τα πρώτα βήματα βοήθησες να περπατάω αλίγιστη μες στην τραχιά ζωή. Μου υπέδειξες ότι και στο σκοτάδι ακόμα μπορώ να βρω τη σπίθα που γυρεύω, να μου οδηγεί στο φως και με ανοιχτά τα μάτια του νου και της καρδιάς ελεύθερα να κρίνω, να διαλέγω. Σε σένα χάρισε η φύση το θείο δώρο να σκύβεις και να ακούς τους άλλους με προσοχή, αγάπη και υπομονή. Και μια ματιά σου μόνο ησυχασμένη έσβηνε μπόρες μέσα σε ψυχές. Μα στη δική σου την ψυχή κανείς δεν μπόρεσε τον πόνο να τον σβήσει, που τόσο άσπλαχνα
Η μοίρα σου είχε προορίσει. Ας τη βάρκα στο κύμα, όπου θέλει να τρέχει. Ας ορίζει το αέρι τη μόνη πανή. Τα φτερά πλώσε πλέρια, άκρη ο κόσμος δεν έχει. Είναι πιο όμορφη η άγνωρη πάντα γυαλί. Η ζωή μια δροσιά είναι, ένα κύμα. Ας το φέρει όπου θέλει το αέρι, όπου ξέρει το αέρι. Ας αλλάζουν λιβάδια με βράχους, με δάση, γύρω ας φεύγουν που πύργοι, που καλύβας καπνός. Είτε ειδήλιο γελούμενο απλώνεται η πλάση, είτε αντάρες και πόρες κρεμά ουρανός. Μη θαρρείς το πανί σου μπορείς να βαστάξεις. Όπου θέλει το κύμα, μαζί του θα ράξεις. Τι γυρεύεις, τι θέλεις, μη κι εσύ το γνωρίζεις. Και έχεις πιάσει ποτέ σου το τι κυνηγάς. Μη όπου σπέρνεις καλό, το κακό δεν θερίζεις. Δεν σκοντάβεις ερώτημα σ' ό,τι ρωτάς. Και ό,τι σε έχει μαγέψει και ό,τι σου έχει γελάσει, το έχεις μόνος κερδίσει, μοναχός σου ετοιμάσει. Άσε τότε το κύμα όπου θέλει να σπάζει. Ας τις ζάλες να σέρνουν τυφλά την καρδιά. Κι αν τριγύρω βογγά, κι αν ψηλά συννεφιάζει, κάπου ο ήλιος, σε κάποιο γυαλό θα γελά. Κι αν πικρό την ψυχή σου το δάκρυ τυραίνει, πάντα κάπου κρυφτεί μια χαρά την προσμένει. Στη